Οι γνώστες της Φόρμουλα 1 γνωρίζουμε ότι ο Νάιτζελ Μάνσελ και ο Γκέρχαρντ Μπέργκερ ήταν οι πρώτοι οδηγοί που χρησιμοποίησαν ημιαυτόματο κυβότιο ταχυτήτων σε αυτοκίνητο Φόρμουλα 1, τον πρώτο μάλιστα αγώνα τη σεζόν του 1989 στη Βραζιλία. Αυτή ήταν η Ferrari 640, την οποία αντέγραψαν όλες οι ομάδες της Φόρμουλα 1 και μέχρι το 1996 δεν υπήρχε καμία ομάδα με τον παραδοσιακό λευγέ τύπου ΙΤΑ. Ο μουστακαλής Άγγλος κέρδισε τον Grand Prix, κάτι αξιοσημείωτο, αφού ήταν ο πρώτος αγώνας στην ιστορία που χρησιμοποιήθηκε αυτή η τεχνολογία σε ένα από τα πιο κομψά μονοθέσια που σχεδιάστηκαν ποτέ, επαληθεύοντας το παλιό ρητό ότι ένα όμορφο αυτοκίνητο είναι και νικητήριο αυτοκίνητο. Ο Μάνσελ νίκησε αυτόν τον αγώνα και μάλιστα ήταν ο πρώτος του αγώνας με τη Ferrari, κάτι που μόνο 2 οδηγοί έχουν κάνει στην ιστορία. Ο Μάριο Αντρέτη το 1971 στην Νότια Αφρική και ο Κίμι Ραϊκόνεν το 2007 στην Αυστραλία. Ο Μάνσελ όμως, κρίνοντας από τις χειμερινές δοκιμές στις οποίες η 640 είχε αρκετά προβλήματα αξιοπιστίας με το κυβότιο, είχε κλείσει πτήση επιστροφής για την πατρίδα του με ώρα αναχώρησης πριν την αναμενόμενη ώρα ολοκλήρωση του αγώνα, αφού ήταν σίγουρος πως το κυβότιο δεν θα άντεχε να βγάλει έναν ολόκληρο αγώνα. Ο επικεφαλής σχεδιαστής αυτής της Ferrari ήταν ο επίσης Άγγλος Τζον Μπάρναρντ. Είναι αλήθεια ότι ο Τζον Μπάρναρντ ήταν ο πρώτος που είχε το θάρρος να καταργήσει τον κλασικό μοχλό ταχυτήτων, αντικαθιστώντας τον με λευγέδες στο τιμόνι που στα ελληνικά συνηθίζουμε να αποκαλούμε αυτάκια. Με αυτόν τον τρόπο απέσπασε όλη τη δόξα, ίσως για τη σημαντικότερη καινοτομία που έχει παρουσιαστεί ποτέ στη Φόρμουλα 1. C'è il cambio semiautomatico, facile da manovrare. Da 9 da John Barnard, progettista della Ferrari. Όμως, αν θέλουμε να πούμε την αλήθεια και να είμαστε δίκαιοι ως προς την ιστορία, ο γκριζομάλης κύριος που βλέπετε στην οθόνη τώρα έχει συνεισφέρει σημαντικά σε αυτή την εξέλιξη και είναι ο αείμνηστος Μάουρο Φοργκέρι, ο οποίος είχε δοκιμάσει μια παρόμοια λύση ήδη από το 1979, δηλαδή 10 χρόνια νωρίτερα, με τον Βιλνεύ στην πίστα του Φιωράνο. Τι είναι λοιπόν αυτό που εμπόδισε τον Φοργκέρι να καταγραφεί στην ιστορία και αυτός με το ημιαυτόματο κυβότιο ταχυτήτων? Ο Μάουρο Φοργκέρι, έχοντας σχεδιάσει το εγκάρσιο κυβότιο ταχυτήτων με την ονομασία T ή TAF στα ελληνικά, όπου η Ferrari μεσορανούσε στα μέσα της δεκαετίας του 70 με 3 τίτλους οδηγών και 4 κατασκευαστών, στα τέλη του 1978 σκέφτηκε να αυτοματοποιήσει το Σασμάν. Στην ομάδα από τα τέλη του 1977 είχε έρθει ο άγγελος καταστροφής. Μιλάμε για τον Καναδό Ζιλ Βιλνεύ, του οποίου η επιθετική οδήγηση καταπονούσε τα μηχανικά μέρη του αυτοκινήτου, βοηθώντας ωστόσο όμως τους μηχανικούς να δουν τα μέρη όπου χρειάζονταν μεγαλύτερη ενίσχυση, ώστε να γίνουν πιο αξιόπιστα. Και φυσικά ένα από αυτά ήταν το κυβότιο ταχυτήτων. Το σκεπτικό ήταν να μην ταλαιπωρεί το συμπλέκτης. Ο οδηγός να μην είναι σε θέση να χάσει σχέση στο κυβότιο, όπου μπορεί να αποβεί ολέθριο αν δεν πάρει ταχύτητα και μείνει στο νεκρό σε κάποιο φρενάρισμα ή στην είσοδο κάποια στροφή. Και φυσικά με τις γρήγορες αλλαγές που γινόταν τότε και χειροκίνητα, να μην κρατσουρίσει κανένα σασμάνι, να πάρει κάποια καρφωτή. Τα γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά από τα αυτοκίνητα τα καθημερινά μας τι μπορεί να συμβεί. Παράλληλα, να γίνει η οδήγηση πιο άνετη για τον οδηγό, ώστε να είναι επικεντρωμένο στην ιδανική γραμμή και να έχει και τα 2 χέρια πάνω στο τιμόνι για τον απόλυτο έλεγχο. Η πρώτη εφαρμογή του επαναστατικού σασμάν έγινε σε μια παλιά 312 TAF 3, όπου ονομάστηκε Evo, ένα χιονισμένο πρωινό του 1979, στα χέρια του οδηγού δοκιμών Ενρίκο Τζόρτζιο. Η λύση για τις αλλαγές ήρθε με 2 ατσάλινα πτερίγια στο τιμόνι, ουσιαστικά μια αρχαίγονη μορφή των σημερινών paddles. Φυσικά και δεν ήταν όλα ρόδινα, μιας και όλη η κατασκευή του σασμάν έκανε το αυτοκίνητο να ζυγίζει περίπου 30 κιλά παραπάνω από το κανονικό χειροκίνητο αυτοκίνητο. Μιας και δεν υπήρχε κάποιο budget πίσω από το εγχείρημα, το οποίο είχε γίνει στο σκοτάδι από τα μάτια του Έντζο Ferrari. Τόσο πρόχειρα, όπου κάποιες βαλβίδες ήταν απευθείας από τα μηχανουργία, κατά τα λεγόμενα του Φοργκέρι. Στη συνέχεια ελάφρυνε κάτι κιλάκια, αλλά και πάλι ήταν βαρύτερο το κανονικό. Αλλά το θεωρητικό αβαντάζ ήταν τεράστιο, όπου θα εξισορροπούσε το έξτρα βάρος με τις αλλαγές να γίνονται ταχύτερα, τον οδηγό να μην αφήνει τα χέρια του τιμόνι και όπως προείπαμε να μην υπάρχει κίνδυνος να μπει στο νεκρό, να πάρει κάποια ταχύτητα καρχοντή και να σπάσει το σασμάν. Τις κοιτάλες τεστ ανέλαβαν οι επίσημοι οδηγοί της Ferrari. Και πριν πάρει την απόφαση ο Τζόντι Σέφτερ να το δοκιμάσει πρώτος, ο Βιλνεύ πήδηξε πρώτος μες στο αυτοκίνητο. Μιλάμε κάπου γύρω στο Μάρτιο του 1980, ο οποίος Βιλνεύ δεν ενθουσιάστηκε και τόσο και ζήτησε να συνεχίσουν να οδηγούν με χειροκίνητο αυτοκίνητο. Στη συνέχεια η ομάδα του Φοργκέρι ζήτησε πάλι από τον Καναδό να δοκιμάσει ένα νέο σασμάν με 6 ταχύτητες αντί του παλαιότερου πρωτότυπου με τις 5. Και αυτή τη φορά με τις αλλαγές να γίνονται με κουμπιά πάνω στο τιμόνι, έναντι του παλαιότερου αρχαίγωνα paddles. Ο Βιλνεύ δοκίμασε το νέο σύστημα σε μια γυμνή TAF 5 χωρίς καλύματα, υπό το φόβο ότι με τα καλύματα μπορεί να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα με τις θερμοκρασίες στα καλώδια του ημιαυτόματο σασμάν και ως πρωτότυπο που μπορεί να μείνει για τον οποιοδήποτε λόγο να μην χρειάζονται έξτρα χρόνο για να λύσουν το αμάξωμα. Βέβαια, όσο περνούσε ο χρόνος και ο Βιλνεύ συνέχισε να γράφει
γύρους και να αυξάνει ρυθμό, οι φόβοι τους αυτοί εξανεμίστηκαν. Το εγχείρημα άρχισε να θαρρύνει τους ανθρώπους της Ferrari με την αξιοπιστία του ακόμα και σε πρώιμο στάδιο το οποίο βρισκόταν. Και με τους καλούς χρόνους όμως του Καναδού. Αλλά και πάλι ο Villeneuve ήταν αυτός που στάθηκε διστακτικός για το νέο project. Και αυτή τη φορά καθαρά για προσωπικούς. Και μίλησε απευθείας στον Enzo Ferrari και στο Φοργκέρι. Τους είπε χαρακτηριστικά: λυπάμαι που το project είναι καλό. Πάρα πολύ καλό. Πιστεύω θα μπορούσε να αντέξει ένα ολόκληρο Grand Prix. Αλλά αν μου πάρεις όλη την ευχαρίστηση της χειροκίνητης αλλαγής ταχύτητων, απλά με σκοτώνεις. Και βέβαια στις μέρες μας, όπου όλοι οι απανταχού Petroheads ψάχνουμε χειροκίνητα αυτοκίνητα, μπορούμε να καταλάβουμε για να νιώσουμε το Gilles Villeneuve. Στις μέρες μας όλοι ψάχνουμε χειροκίνητα και τα paddles που κάποτε ήταν προνόμιο των υπεραυτοκινήτων και πλέον τα έχει ας πούμε και ένα καθημερινό αυτοκίνητο, έχει περάσει στον αντίποδα και όλοι ψάχνουν χειροκίνητα. Τώρα θα αναρωτιέστε τι ήταν αυτό που τελικά στα τέλη του 80 οδήγησε στην υιοθέτηση του ημιαυτόματου κυβωτίου στη Ferrari, αφού όχι μόνο την ιδέα αλλά το ίδιο το κυβότιο το είχαν έτοιμο 10 χρόνια πριν. Ήταν η αλλαγή στον κανονισμό των κινητήρων του 1989 που απαγορεύτηκαν τα turbo και γύρισαν στους ατμοσφαιρικούς 3,5 λίτρων. Ο ατμοσφαιρικός κινητήρας έχει μικρότερο εύρος λειτουργίας από τον turbo και απαιτεί πιο συχνές αλλαγές ταχυτήτων. Δεν είναι γνωστό αν ο Barnard γνώριζε για το κυβότιο της Ferrari, αλλά ήταν αυτός που πίεσε να εφαρμοστεί το 1989 και τα κατάφερε. Κάτι αξιοσημείωτο μετά τον θάνατο του Έντσο και των δελφίνων που προέκυψαν. Ο Μπάρναρντ έφτασε στο σημείο να απειλήσει ότι αν δεν τον άφηναν να χρησιμοποιήσει το νέο κυβότιο, θα έφευγε από τη Ferrari. Εκτός των ταχύτερων αλλαγών και καλύτερης εκμετάλλευσης του εύρους τροφών του κινητήρα, προσέφερε και αεροδυναμικά πλεονεκτήματα, αφού το cockpit έγινε πιο στενό με την απουσία του λευγέ ταχυτήτων. Pedale della frizione. Μπορεί η Ferrari X40 να είχε πολλές εγκαταλείψεις λόγω κακής αξιοπιστίας, πήρε όμως ακόμη 2 νίκες μοιρασμένες μεταξύ Berger και Mansell. Η Ferrari στην πορεία έλυσε τα προβλήματα νεότητας του κυβωτίου. Η λύση ήταν απλή. Χρειαζόταν μεγαλύτερη μπαταρία για να καλύψει τις ανάγκες των ηλεκτροϊδραυλικών εξαρτημάτων του κυβωτίου. Την περισσότερη εξέλιξη στην πίστα την έκανε ο οδηγός δοκιμών της Ferrari, ο Βραζιλιάνος Ρομπέρτο Μορένο, η ιστορία του οποίου θα γίνει βίντεο στο κανάλι μας μια άλλη φορά. Η Ferrari X40 εξελίχθηκε στην X41 για το 1990 που διεκδίκησε με αξιώσει το πρωτάθλημα. Τη δεκαετία του 90 υπήρχαν σκέψεις να απαγορευτεί το ημιαυτόματο κυβότιο στη Φόρμουλα 1. Μάλιστα, ο Αλέν Πρόστ είχε πει ότι προτιμούσε το χειροκίνητο κυβότιο γιατί η αλλαγή ταχυτήτων είναι μία από τις οδηγικές αρετές που μπορεί να επιδείξει ένας καλός οδηγός και έτσι το ημιαυτόματο εξισώνει τον μέτριο με τον καλό οδηγό. Τελικά, αυτές οι σκέψεις παραγωνίστηκαν για χάρη κυρίως της αξιοπιστίας, αφού όταν ξεπεράστηκαν τα προβλήματα νεότητας της νέας τεχνολογίας, οι κινητήρες δεν έσπαγαν πλέον τόσο συχνά, αφού την αλλαγή ταχυτήτων ανέλαβε η ηλεκτρονική μονάδα ελέγχου, χωρίς να δίνει περιθώριο για λανθασμένη αλλαγή στον οδηγό. Όλοι μιλούσαν για το ημιαυτόματο κυβότιο της Ferrari τότε. Ήταν τέτοια εφήμη του που ο ανιψιός του Σουλτάνου του Μπρουνέι πλήρωσε $80 εκατομμύρια το 1996 στην Πινινφαρίνα να του φτιάξει μια one-off Ferrari Testarossa με αυτό το κυβότιο. Πέρα από την τεράστια σημασία που είχε το ημιαυτόματο κυβότιο της Ferrari στους αγώνες αυτοκινήτων γενικότερα και όχι μόνο στη Φόρμουλα 1, αποτελεί ένα από τα καλύτερα παραδείγματα μεταφοράς αγωνιστικής τεχνολογίας στα αυτοκίνητα δρόμου που οδηγούμε όλοι. Αφού το 1997 η Ferrari 355 έγινε το πρώτο αυτοκίνητο παραγωγής με ημιαυτόματο κυβότιο και αυτάκια στο τιμόνι, φυσικά η ειδική Ferrari του Σουλτάνου δεν μετράει, ενώ στην πορεία αυτή η τεχνολογία εξαπλώθηκε και σε φτηνότερα αυτοκίνητα με την Alfa Romeo 156 να είναι το πρώτο αυτοκίνητο στην κατηγορία της παγκοσμίως με αυτήν την τεχνολογία.